ειλικρινά σας λέω. Μην εμπιστεύεστε το παρόν. Αγοράζει φτηνά και πουλάει πανάκριβα. Μην εμπιστεύεστε το μέλλον. Δεν γνωρίζει τι αγοράζει και δεν ξέρει τι θα πουλήσει. Μην εμπιστεύεστε το παρελθόν. Μέχρι τη Δευτέρα Παρουσία τα πάντα μετεωρίζονται. Είμαι ό,τι ομολογώ στον εαυτό μου και αποκρύπω από τους ανθρώπους. Ό,τι φανερώνω στους ανθρώπους είναι εκείνο που ομολογώ στο Θεό. Ό,τι θα ομολογούσα στο Θεό αν δεν ήμουν παρά μόνο άνθρωπος. Διορθώνω λάθη στιγματισμένα από άγνοια. Διατυπώνω λάθη χαραγμένα από ευφυΐα. Νέα, δεν έχω να σου γράψω, μα θα σου γράψω τα παλιά με τρόπο νέο. Δεν μου αρκεί η ομορφιά και η ασχήμια του κόσμου. Δεν υπαγορεύω αισθητική στις λέξεις μου. Όταν η ανάγκη δεν με συνετίζει, η σπατάλη με ποδηγετεί. Η ποίηση γίνεται γυναίκα που αρνήθηκε να αποκτήσει μαζί μου παιδί. Κάποτε αναγκάζεσαι να αποφασίσεις. Διασώζεις το πλήρωμα ή το εμπόρευμα. Η αλήθεια, ακόμα και στη χασούρα, παραμένει επικερδής τοποθέτηση. Εκατομμύρια άνθρωποι επιβιβάζονται σε αεροπλάνα. Ελάχιστοι απογειώνονται. Μέχρι να βγάλω δοντάκια, ο κόσμος ήταν υπεύθυνος για μένα. Έκτοτε παραμένω υπεύθυνος για τον κόσμο. Στον αιώριο της φαντασίας ναυπηγώ το χάρτινο βαρκάκι που επιβαίνω. Τα παλιριακά κύματα είναι ό,τι απέμενε από τη δημιουργία. Δισεκατομμύρια ταξιδιώτες επιλέγουν τη ρότα της εναντίωσης. Η ζωή διαθέτει άπειρα αναπάντητα ερωτήματα. Ο θάνατος έχει ετοιμοπαράδοτες απαντήσεις. Στεγνό καθάρισμα. Κουστούμια σαν αφόρετα. Διπλόπετα, αμονόπετα και παντελόνια στη σειρά με αψηλό καβάλο. Πουκάμισα και παπιγιόν, γραβάτες, μάλινα κασκόλ και ξέχωρα τα σπρόρουχα μαζί με τις πιτσάμες. Μια τάξη αιωρούμενη από κρεμάστες ξύλινες, μια τάξη άτεγκτη θαρής, σαν σώματα, ασώματα, κουρτίνες και σεντόνια και παπλώματα. Τρίτη γενιά καθαριστής, σιδερωτής, τρίτη γενιά. Χωρίς απόγονους αυτός που έχει τέτοιο μαγαζί και όνομα στην πιάτσα. Αχ, που δεν γνώρισε γιορτές. Μα μόνο αυτούς που γιόρταζαν και βγαίνανε στην τζάκιση και βγαίνανε στην πένα. Στην τζάκιση που τσάκισε, τα όνειρα που αγάπησε, ξέχωρα πάντα, τα λευκά, τα όνειρα, τα χρυσαφιά και τα λινά, τα όνειρα που μπήκανε και πέφτουνε στενά. Γραφείο Απολεσθέντων. Τακτοποιώ τις ημέρες όπως ασπρόρουχα στο ερμάρι. Ψηλαφώ την νεκρική σιγή στο φεγγαρόφωτο. Για να βρεις τον εαυτό σου δεν αρκεί μια ζεστή φανέλα. Δεν το αναγνωρίζεις από ένα καθαρό πουκάμισο, ούτε από το βάδισμα στον ελάχιστο χώρο που κατοπτεύει. Επίμονα κοιτώντας πίσω από την κλειδαρότρυπα το δωμάτιο στο οποίο θα ήμουν το αντικείμενο παρατήρησης αν δεν είχα επιλέξει τη θέση του παρατηρητή. Για να βρεις τον εαυτό σου, χρειάζεται να τον αναγνωρίσεις. Εκείνος παραμένει σιωπηλός και αθέατος. Πλήθος αναφορών σε αυτόν, αλλά ο ίδιος πουθενά. Ούτε μια φευγαλαία υποψία δεν διασχίζει τη σκηνή. Χωρίς αυτό να εμποδίζει το δράμα να εξελίσσεται μακριά την πραγματικότητα για να παραμείνει αληθινό. Με τέχνη υποκριτική για να μην ξεπέσει. Στην υποκρισία και στην ευτέλεια να μην υποκληθεί. Περιπέζοντας το μοναδικό και πολύτιμο θεατή. Όπως ο ντρελός στη μεγάλη πλατεία του χωριού. Στεφανώνει το πλήθος με βάγια και περιφέρει, ευλογημένο τον ερχόμενο, σε γέρικο όνο,
για να σταυρωθεί, δίχως να υποψιαστούμε ότι αυτός ο τρελός θα κρίνει τα κρίματά μας και το αθώο αίμα του εφημάς και επί τα τέκνα ημών. Για να βρεις τον εαυτό σου χρειάζεται να τον απολέσεις. Αμνοερήφιο που δεν επέστρεψε συστάνει, για να γυρίσει σιγασμένο στο πλευρό του Τσέλιγκα, κάτω από την απαλάμη που τροχίζει την καρδιά του χρόνια και την κοφτερή λάμα αιώνια. Για να βρεις τον εαυτό σου οφείλεις να δεχθείς ότι διέριξες τη σχέση σου με το Θεό και υπεξαίρεσες το πιο δικό σου και πλέον πολύτιμο νόμισμα που είχε στη μία πλευρά τον Κέσαρα και στην άλλη το πρόσωπό σου δωρεά από την άμετρη σοφία του. Στο τραπέζι του Κυβδηλοποιού να εξαργυρώνεται, στο ταμείο του Κάλπη να κατατίθεται, για να απομείνεις εσύ πλούσιος ενδεής και ο ελεημένος ανελέητος. Πάνε χρόνια που προσπαθώ να χαθώ, αλλά αδύνατον. Πάνε χρόνια που προσπαθώ να με συναντήσω, αλλά ποτέ. Με μικρές χαρές συμπληρώνω τη φτωχή μου σύνταξη, ελπίζοντας να ανατοκιστεί κάποτε η εμπειρία. Νομίσματα και νομολογίες. Οικοδομώ με λίθους που απεδοκίμασαν οι οικοδομούντες. Κάθε λέξη μανιάτικος πύργος στην εμπασιά της ψυχής μου. Κάθε συλλαβή εκκλησάκι αλειτούργητο σε απόκρινη σκέψη. Κάθε γράμμα και φθόγκο στο περίτεχνο πρόθυρο. Ταπεινό ακροκέραμο για να δένει και τον ύστερο στίχο. Είμαι το αποπέδι της γενιάς του 30. Στη στέρνα που εμβαπτίζω το πρώτο μου επιφώνημα, καλλιγραφείο σε φέρει στη μεγάλη αγάπη και την άχραντη. Ο Κατσίμπαλης κοκορεύεται αφυπνίζοντας το λεκανοπέδιο. Εποχή που οι κυρίες φορούσαν κρινολίνα και οι άντρες ημίψηλα. Ασκεπής προσέρχομαι στα ιερά και τα όσια. Ο Μάγερ κυκλωμένος στοιχειοθετεί τα ελληνικά χρονικά. Ο Φλογερός Βύρον ασπάζεται την ελευθερία έως θανάτου. Ο Σολωμός ασήκωσε το ζερδί από το φυλιατό καταμετρώντας τους δίκαιους. Ο αιμονικός Καρμπονάρος κούρδιζε τη λύρα και λαλούσε επί Ματέο. Ο Εσχύλος δίδαξε να είμαι παιδαγωγός στο διάζωμα και ο πλήτης στο μαραθώνα. Ο Σοκράτης να αναζητώ την αλήθεια χωρίς να την εμπορεύομαι. Η μητέρα μου να λέω τα πάντα χωρίς να αρθρώσω λέξη. Ο πατέρας με ανέβαζε στον ώμο του και μου έδειχνε μακριά. Ποτέ δεν διακρίνει σωστά κάτι που δεν υπέδειξε η πειρά ή η πείρα. Η υπομονή είναι βραχύσωμη σαν τη γιαγιά Αθηνά. Η τυφλή Ελβίρα μου υπέδειξε τον πελαργό που με έφερε στον κόσμο. Η θεία Αμαλία θαυματοποιεί στο μικρό μου εικονοστάσι. Η αλήθεια, ακόμα και στη χασούρα, παραμένει επικερδής τοποθέτηση. Άγγελος με φυλάει από το κακό και μου υπαγορεύει να γράφω. Καμία αναφορά στον εμφύλιο και σε όσους τον εμπορεύονται. Παρόντες οι Λακεδαιμόνοι, στο πλευρό τους και οι Αθηναίοι. Δεν εξωστρακίζω τον Αριστίδη και ανακαλώ το Θεμιστοκλή. Μια πανελλήνια Αιαχή συνοδεύει τον κόλ του Χαριστέα. Η ωραιότερη φάση είναι η ενότητα μέσα στην παράδοση. Κάθε που εκθιάζω την ομορφιά της ζωής, ο θάνατος τελειοποιεί τα θελγητρά του. Στη λακκούβα του δρόμου η βροχή υποδέχεται τη βροχή. Ένα παιδί ζητάει από τους φτωχούς γονείς του να του πάρουν μπαλόνι. Δένω το φεγγάρι με ολόχρυση κλωστή και το χαρίζω. Τα παιδιά εξοικειώνονται γρήγορα με ποιητές εξοικειωμένους με το θαύμα. Αναφορά στο μεγάλο ταξιάρχη. Δίπλα από το παραγόνι με το κούτσουρο να καπνίζει. Η αυταρές σκιά μου πηγαίνει από αγκαλιά σε αγκαλιά. Το χαμόγελο του παππού αστράφτει όποτε συναντά. Το βλέμμα μου εγγυητική επιστολή από αυτόν που θα διασώσει το όνομά του. Φοράω τα ναυτικά του ξαδελφού μου. Όλα δύο νούμερα πιο πάνω και όλα να πέφτουν στενά. Άργησα να βάλω κάτι αφόρετο. Από βρέφος, σε νερά χαρτογράφητα, από παιδί σχεδόν μισοπνιγμένος. Λαθρεπιβάτη στην κυβωτό της φτώχειας, όταν η στάθμη της απελπισίας σκέπαζε το φτωχικό μας, ένα περιστέρι απίθωνε στον ύπνο μου κλαδί ελιάς, γιατί το σκάφος έμελε να προσαράξει στην κορυφή της τρυφερής μου φαντασίας. Με κυδαιμονεύει το στοιχείο του νερού. Με δοκιμάζει και με χειραγωγεί η εξουσία του Κρόνου. Μαθητεύω δίπλα στον έσχατο κοπηλάτη, τρίβω το κατάστρωμα σαν ο τελευταίο ναυτόπουλο. Αντιγράφω τον επιδέξιο ολοστρόμο, επιβιβάζομαι στο σκυλοπνίχτη της αδημονίας μου. Ρίχνω το σκάφος στα βράχια και σπουδάζω την εξαγγελία του κύματος και
και τη διακίνωση της πέτρας. Η ζωή μου διαρκεί ένα δευτερόλεπτο. Μέχρι το επόμενο οφείλω να έχω εξελιχθεί. Πρέπει να κρατήσω την άμμο του χρόνου στα χέρια μου. Να μάθω την ορολογοποιία της ζωής μου. Να γίνω ο μηχανισμός και ο δείχτης. Να μάθω τις επιτάχυνσης και τις επιβράδυνσης του νόμου. Να υπαγορεύσω τον νόμο της δικής μου κλεψίδρας. Οφείλω να νομοθετώ και φυσικά να υπακούω στο νομοθέτημά μου. Ο ποιητής γεννιέται για να αλλάξει τη ζωή του πριν αλλάξει τη μοίρα μιας λέξης. Γευσηγνώστης. Τις χαρές του ουρανίσκου γενιά μου τις γνώρισε το ψωμί της βουτώντας το λάδι. Πανηγύρι να δεις με ένα απλό ξεροκόμματο. Να το γεύεται η πείνα μας σαν χλειδί και κρεπάλι. Από το πρόγευμα ως το γεύμα η γενιά μου εξελίχθηκε. Τρώει πατάτες πλαστικές, πρίνει εσπρέσο ή καφέ και αναδεύει τον αφρό, όπως ο χρόνος αναδεύει τη ζωή μας. Από το γεύμα ως το δείπνο η γενιά μου στρογγύλεψε. Τρώει με άγχος το πρωί, τσιμπάει κάτι στη δουλειά, εκτροχιάζεται ξανά κατά τη μεσημβρία, διπνεί το βράδυ βλέποντας αθλητικά και ειδήσεις, ενημερώνει τα ποσεύ και διατροφολόγους και γέρνει να αποκοιμηθεί με ένοχη συνείδηση και με βαρύ στομάχι. Το πουπουλένιο μαξιλάρι λυκνίζει τις προσδοκίες μας. Ο καταψύχτης του υποσυνείδητου διατηρεί πλήθος ολόφρεσκες αυταπάτες. Η γενιά μου συντηρεί την ιδεολογική τεριδόνα, όπως τα οδοφράγματα. Εκτοξεύει ματαιωμένες προσδοκίες με μηδέν λιπαρά. Περιλιούζεται με χυμόδιχο ζάχαρη και αναφλέγεται με θυμόδιχο σόρια. Η θυμωμένη γενιά μου αντιδρά στον αυταρχισμό των τριγλικεριδίων, στο χαφιδισμό του ανοσοποιητικού, στην καταστολή του εφράγματος και στο ασθενοφόρο που φρενάρει δίπλα από το προσκέφαλό μας για να περισυλλέξει μαζί με εμάς και ό,τι κάποτε υπήρξαμε. Γιατί όλο και μισεύουμε, γιατί όλο και σκορπάμε. Μεταλλαγμένοι πιο πολύ και τα μεταλλαγμένα, γιατί όλο και φοβόμαστε αυτό που είναι άγνωστο, εκείνο που ξορκίζουμε τις νύχτες που αγρυπνάμε, εκείνο που δεν ξέραμε τότε που ήμασταν παιδιά, σαν τρέχαμε από το πρωί με ένα κορμάκι λιγερό και δίχως να πεινάμε. Αμφιβάλλω για ό,τι το οφθαλμοφανές και ούτε εμπιστεύομαι ό,τι παραμένει χειροπιαστό. Επιμένω να αντικρίζω τα αφανή με τα μάτια της ψυχής μου ορθάνυχτα. Προσπαθώ να μην αδικώ τον άδικο καθότι θα του μοιάσω. Είμαι εκτίμων με τα λάθη μου και ελεήμων, μεγαλόθυμος με τα αμαρτήματά μου. Έμαθα το κατηγορητήριο, πληροφορήθηκα και την απολογία. Άκουσα το δημόσιο κατήγορο, άκουσα και την υπεράσπιση. Δεν είμαι ό,τι κατηγορούν ούτε εκείνο που υπερασπίζουν. Δεν εκτείνομαι στο απεριόριστο, δεν περιορίζομαι στο ελάχιστο. Νιώθω να με παρατηρούν άπειρα βλέμματα και τότε αντιδρώ σαν ηλεκτρόνιο. Η ταχύτητα και η θέση μου δεν προσδιορίζονται ταυτόχρονα. Είμαι εν εξελίξη ποίημα, μια υπόσχεση που θα εκπληρωθεί στο μέλλον. Ένας ποιητής γεννήθηκε μόλις. Γοερό κλάμα διαπερνά το γήινο σκοτάδι. Σφραγίδα της δωρεάς. Αμφιβάλλω αν αλλιεύω τα γραπτά μου ρίχνοντας πετονιά σε ταραγμένα νερά της περασμένη μου ζωής ή αν απλώνω δίχτυα στα μελούμενα σκιαγραφώντας περί στατικά και περιδεινούμενα γεγονότα αλλοτινά, υπολογίζοντας τα ενδεχόμενα και ανιστορώντας τα επακόλουθα, συχνά αναπόφευκτα και σχεδόν τραγικά. Προσπαθώ να με προτρέψω, αλλά δεν. Είμαι το τιμόνι που κυβερνάει τον τιμονιέρι. Άνθρωπος φοβισμένος, μα ικανός για κάθε γενναιότητα. Η κάπα που είναι πιο αντάρτισα από αυτόν που τη φοράει.
το μελανοδοχείο που περιέχει τους στίχους του ποίηματος, η μελάνη που ζει για την ώρα που θα νυφευθεί την άγραφη ψυχή μου και το ποίημα το άχραντο, το αναπότρεπτο, είναι πλήθινη μάντρα που ανέφαινα παιδί. Έφαγα τα γόνατά μου για να αποτρέψω την ενηλικίωση. Ματώνω τα νύχια μου για να παρεμποδίσω την επί στροφή στην κακιά σκάλα προς τον παλιμπεδισμό. Ολισθηρή άσφαλτος για το πηγενέλα βιωμένων σφαλμάτων, μία λωρίδα ανακατεύθυνση για μένα και τα λάθη μου. Αναπόφευκτες συγκρούσεις των πρακτικών αναγκών του βίου, τσαλακωμένες λαμαρίνες και πριονίδι για τα χυμένα λάδια, οι προφεσόροι διευθετούν την κυκλοφορία των από μιμήσεως και κάθε είδους θεωρητικού μαϊμουδισμού. Η μια θεωρία καταρρύπτει την άλλη. Κάθε σχολή και σχόλη για τους αργόμισθους της φιλοσοφίας. Προσπαθώ να ταξινομήσω τις αντιφάσεις μου και διακρίνω έκπληκτο στα παιδικά μου ερωτήματα. Με πόση αφέλεια ακροβατούσα πάνω από αιώνια αδιέξοδα. Με πόση χαρά ανακαλύπτω τη θνητότητά μου. Το εγγόνι του σημερινού μου αναγνώστη περί παίζει την απληστία μας τρέχοντας γύρω από το μνήμα μου. Συνειδητά του αφήνω χώρο για να γεννηθεί και να υπάρξει. Οι λέξεις μου αλέθονται με τον καιρό και θυμίζουν φρουτόκρεμα για βρέφη που θα με διαβάσουν στο μέλλον. Τα βαμπύρ της ματαιοδοξίας ξερογλύφουν τα χείλη τους. Η γεώσφαιρα εξελίσσεται σε κλειστό κλάμπρα μολυμέντων. Κάθε είδους απόμαχοι στρογγυλοκάθονται για το δείπνο. Το τραπέζι είναι κλεισμένο από την τέταρτη ηλικία. Ο πλανήτης ρεζερβέ για εισοδηματίες και συνταξιούχους. Το διαπλανητικό γυροκομείο ανοίγει παραρτήματα. Με τη μέθοδο του franchise παρέχει λασπόλουτρα μόλις 2 έτη φωτός από το σπίτι σας. Ο προσκυνηματικός τουρισμός μπερδεύεται με τον κινηματικό. Προσκεκλημένοι από το ίδιο γραφείο τελετών, τα μέλη της Επιτροπής Κατάληψης στην κεφαρή της πορείας, τιμούμε τα 1000 χρόνια από την ηρωική εξέγερση. Η μπάντα των επαναστατικών μετασχηματισμών πεανίζει, αραιά και πού τα τύμπανα του ενός και η τρομπέτα του άλλου. Οι μνήμες της νεότητας ξυπνούν με σπυράκια και ακμή. Ό,τι δεν πεθαίνει στην ώρα του, βρικολακιάζει αιώνια. Οι ιδέες θροίζουν όπως τα φύλλα του δέντρου. Πιάνει βοριάς και ένα απ' όλα πέφτει στο κεφάλι σου. Κάποια σε πετυχαίνουν στο σχολείο, τα υπόλοιπα στο σπίτι και στις αναστροφές. Ούτε τα πρώτα λένε την αλήθεια, ούτε τα δεύτερα λένε κάτι άλλο από τα πρώτα. Μόνο αργά και κάποτε το τελευταίο λεπτό ανακαλύπτεις ότι υπήρξες παιδί και τότε ήξερες, χωρίς είχες αφήξεις να μιλήσεις με το Θεό. Ήταν το σύντομο διάστημα που δεν σε εννοούσε κανείς. Με τον καιρό αποφάσισες να γίνεις κατανοητός και υπάκουος στους κανόνες του συντακτικού. Και τώρα πρέπει να αποκτήσεις την πρώτερη αθωότητα. Αλλά αυτό δεν είναι γνώση. Είναι χάρισμα. Μαζί και δωρεά. Χαμογελούσε το φτωχό, φτωχότατο υπόδημα, προτείνοντας τα δόντια του. Κάτι κοπτήρες αυστηρούς, κάτι καρφιά λιωμένα και κάτι παλιοδέρματα που βγάζανε τη γλώσσα. Γιατί ταξίδεψαν πολύ και γνώριζαν καμπόσα. Το πήρε ο γύρω παπουτσής, το άνοιξε, το εξέτασε, ώσπου να μοιάζει με κραυγή το χθεσινό χαμόγελο. Το κόλλησε, το κάρφωσε και τώρα που σοβάρεψε και τώρα που του μοιάζει, που δεν γελά, που δεν μιλά, που μοναχά βαδίζει. Το βλέπω γύρω παπούτσις. Το βλέπει και δακρύζει. Ό,τι δεν κατασβήνει η αγάπη, το αναζωπηρώνει ο θυμός. Ξυλιές που πέφτουν σαν λουνού τις απαλάμες, τις αντέχεις εύκολα. Η ιστορία κάθε ατυχήματος αρχίζει πολύ πριν συμβεί. Η τύχη δεν μας κάνει σοφότερους, αλλά η σοφία μας καθιστά τυχερούς. Το προσδόκιμο της αμετροέπειας αυξάνεται. Εκείνοι που τα ξέρουν όλα συναγωνίζονται όσους δεν νοιάζονται για τίποτα. Η αλήθεια είναι όμορφη σαν τη στιγμή που η κόρη σε αποκάλεσε πατέρα. Ο άνθρωπος
είναι το κέντρο του κόσμου. Μεγάλος για να τον ταπεινώσουμε και ελάχιστος για να του υποταχτούμε. Ιδανικά όμορφος για να τον αγαπήσουμε και άξιος να του εμπιστευτούμε τα ωραιότερα χαρίσματα του ανέγγιχτου είναι μας. Η ζωγραφική μου. Η ζωγραφική μου, αλληλόχρεος λογαριασμός που εκταμιεύω, την Άγια πίστη μου δωρούμενο στον Κύριο και Πλαστουργό, όπου το Ρέμπραντ μου χαρίζει, περικοπές του Ευαγγελίου ανάμεσα στο φως και στις σκιές του κάποιος Ευαγγελιστής μου υποδεικνύει τεχνουργήματα του Ρέμπραντ. Η ζωγραφική μου, σχεδόν αράχνη που υφαίνει στον αργαλιό του Παρορίτη, λεπτή κλωστή που ψυχοδένει την αμετάλλαβη Ανιφάντρα, μολύβι που αργοσαλεύει και αφήνει πίσω του τα χνάρια, σπαθά το χέρι που χορεύει όπως χορεύει η Σαΐτα, χράμι που απλώνωσε στη στρωμνή μου, όταν με κυνηγούν τη νύχτα τα γέλια και ονειδισμοί σας. Η ζωγραφική μου, τέτοια κουβέρτα που διπλώθηκα μια παγωμένη νύχτα στο καλύβι σας, ξεροκόμματο που μου οικονομεί η συμπόνια σας, ψίχουλα που παράπεσαν για να ραμφίζουν τα πουλιά, τραπεζικός λογαριασμός σε κατάσταση αξιοθρύνητη, παρότι αδιάλειπτος η χορηγία του αδελφού μου Θόδωρου. Η ζωγραφική μου, καφενές που δεν έχει πελάτη, γαλαξίας αναγκών για να φεγγίζουν οι επιθυμίες σας, φεγγοβόλο αστέρι που δεικνύει το δρόμο σας, πολιτεία με αίθουσες τέχνης που κάποτε θα στολίσω τους άδειους τοίχους με κυρτά, τα σώματά σας στην ώρα του μόχθου και τις άσχημες, γυναίκες να δείχνουν θαρείς, κοντέσες και ολόδροσες πριγκίπισες. Η ζωγραφική μου, επενείται από την άγνοιά σας, τα ηλιοτρόπια μου φωτίζουν τις σκοτεινότερες αποθήκες, οι προσωπογραφίες μου πάσχουν από κατάθλιψη και εγώ, με ένα αυτή λιγότερο, εξακολουθώ να ακούω δυσίωνες προβλέψεις, τις οποίες θα διαψεύσω υπό δεχόμενος με θέρμινα φιλόφρονα πελάτη, καθότι ο θάνατος ο ίδιος κατέφθασε στο ατελιέ μου και εφόσον τον ξενάγησα και έμεινε υπόχρεος, δήλωσε ότι ασφαλώς δεν θα μπορούσε να έφευγε, δεν θα μπορούσε να έφευγε χωρίς να πάρει κάτι. Κοτσιφοπέδιο. Κατοικώ ανάμεσα στη γη και τα σύννεφα. Βάσει του εθνικού κτηματολογίου σε διαμέρισμα ρετυρέ. Το οίκημα δεν μου ανήκει αποκλειστικά. Σε αυτόν τον κόσμο τίποτα δεν ανήκει κανενός. Τη χάνω χρήστης των εσωτερικών χώρων και της βεράντας. Μέτικος στην εξαρχία των σπουδαγμάτων. Πάρικος στο κρατήριο του κοτσιφοπεδίου. Όταν ο παντοδύναμος με εξουδωτεί να χορηγήσω τα ελαίη του σποράκια στον αγρό της ευημερίας. Κάθε που ελαιώ τα πετούμενα, σμήνω συλλέξεις κάθονται στα χείλη μου. Τα γραπτά μου από καιρό θυμίζουν τυβίσματα. Όλο και δυσκολότερα επικοινωνώ με τους ομοιούς μου. Διαθέτω όμως πολυπληθές ακροατήριο. Δίχως χέρια για να με χειροκροτούν, αλλά με φτερά για να με αναπτερώνουν. Η Ακαδημία του Κοτσιφοπεδίου αποφάσισε να με τιμήσει. Τα ποίηματά μου μεταφράζονται στην απλή τυβιστική. Τα όνειρά μου φτεροκοπούν και ραμφίζουν την πόρτα της αιωνιότητας. Η αιωνιότητα είναι κοτσίφι που απαγγέλει ποίηματα. Η αναγνώρισή μου πηγαίνει από κλαδί σε κλαδί. Το οικογενειακό μου δέντρο έχει μια φωλιά. Εποάζω πλήθος αγωνίες. Πέφτοντας η νύχτα, με διπλωμένα φτερά, επιστρέφω στη σιγή του γραφείου. Το πρωινό τραγούδι του Κότσφα αποτελεί το ξυπνητήρι της συνείδησής μου. Η αφύπνιση παραμένει ζητούμενο. Το κελάιδημά μου ανεκτεί παραφωνία. Στο πρωινό τερέτισμα, τα πείματά μου δεν επιφέρουν ρογμές. Η καθημερινότητα παραμένει αραγής. Πάντα έγραφα για τους ανθρώπους, δίχως να με περιμένουν. Ποτέ δεν έγραφα για τα πουλιά, αλλά με περίμεναν πάντα. Το διαβατήριό μου είναι έτοιμο. Αποσκευές είναι οι λέξεις μου. Στο τελωνείο σφραγίζουν το παράπονό μου. Ο κόσμος φωτίζει όταν μπαινώ στην αίθουσα αναχώρησης. Όταν μετά από καιρό επιστρέψω, θα έχω ανάγκη από μια φωλιά σε απόμερο δέντρο. Το δικό μου μέγαρο μουσικής εκτείνεται στο άπειρο. Με κέρδισε με μια δωδεκάδα μανταλάκια. Υπήρξα ο αγαπημένος της άνεμος.
Φυσούσα πολύ και της άρεσε. Τα ρούχα στέγνωναν γρήγορα και δεν ήθελαν σιδέρωμα. Μετά η ζωή αποφάσισε να κάνει καινούργια τσάκιση. Έραψα κουστούμι και νυφεύτηκα με παραμυφάκι το θάνατο. Μπορεί να μην υπάρξω πάλι αγαπημένος. Τα μανταλάκια είναι πλέον παρελθόν. Πολλοί θα πανηρώ να με χαρίσουν μαζί με στεγνοτήριο. Είμαι το πιάτο που διασώθηκε από το παλιό σερβίτσιο. Δύσκολα ζευγαρώνω. Με επισκέπτεται όμως συχνά η θύμησή της και η σκόνη. Τότε σερβίρω καυτές αναμνήσεις. Αχνίζουν οι λέξεις μου. Άδολες και εν τούτης πιπεράτες. Όμως παντού παραμονεύει ο κίνδυνος. Να γράφω ποίηματα για τη Μαρία και να ξεμακραίνω από την ποίηση. Να δίνω εύσημα στον ποιητή και να λησμονώ την ποιήτρια. Να αναφέρομαι στα πάντα και να μην λέω τίποτε. Να εκδίδω βιβλία που θα συνοδεύω με λίγα κόλυβα. Προσπαθώ να γράψω χωρίς να κάνω τρισάγιο. Κάποτε όμως οι λέξεις μου ευωδιάζουν λιβάνι. Ξέρω ότι είναι παντού. Παραστάτη στα παθήματά μου, αλλά αδυνατό να τις χαϊδέψω το πρόσωπο και μόνο. Ζητώ να μου έχει εμπιστοσύνη και να μην φοβάται. Να γνωρίζει ότι θα υπερασπιστώ τη μνήμη της. Οι γάμοι μας θα τελεστούν και στους ουρανούς. Θα φιλοτεχνώ διαρκώς το παιδικό της πρόσωπο και αν αυτό με υποχρώνει να ζήσω για μια ενιότητα, ας προσθέσει ακόμα και μια μέρα. Σενάριο για εσωτερική διεργασία. Αλήθεια είναι ο τρόπος που αναδύονται και χάνονται τα νησιά σε ταξιδιωτικές μου εμπειρίες. Διάλογος που δεν αποτόλμησα και εν τούτης απομαγνητοφωνώ κομβικά του σημεία. Παραβίαση της εστίας στο τελευταίο λεπτό και η συντριβή του τερματοφύλακα. Νίκη με βαθμολογική σημασία για να μην υποβιβαστεί ο υποκειμενισμός μου. Για να αποκτήσει η ατομικότητά μου καθολική αναγνώριση. Ιερή πανήγυρη στο παρεκκλήσι της μοναδικότητας και της ύπαρξης. Κάτι αιώνιο και αποκαλυπτικό με τη σημασία της μοίησης και της προφητείας. Η αλήθεια είναι προστιθέμενη αξία σε μια πράξη αγάπης. Ο έρωτάς μου για εκείνη διαπιστευμένος στην αιωνιότητα. Δικός μου έρωτας και δική μου κατατεθειμένη εμπειρία. Δεν είναι προσοδοφόρο επάγγελμα και πρόγραμμα αποταμιευτικό. Δεν επιζητεί τη χρησιμότητα και δεν προσβλέπει σε κερδοφορία. Είναι πύρινη ρομφαία στη διάθεση του Αρχαγγέλου. Η αμάχη για να οδηγηθώ σε τέτοια ύψη πιστοποιεί την ύπαρξή της. Αιώνια δίψα και ενθουσιασμός αποτελούν ένδειξη μεγάλης φεγγοβολής. Η αλήθεια δεν είναι πλειοψηφικό ρεύμα που χαρίζει σταθερές κυβερνήσεις. Ενδιέτοιμα εκείνο που χειραγωγούν το πλήθος αποστρεφόμενη τη μοναχικότητα είναι είδηση που έρχεται να μας βρει με βεδλούδινα βήματα, κάθε απόπειρα να εκλαϊκεύσω το νόημά της ηχεί άναρθρα. Μονοπάτι απόμερο μας οδηγεί στην ελευθερία της σύμπραξης. Όπως η αναπνοή αποφεύγει τις τυμπανοκρουσίες, όπως η όραση πυκνώνει το φαινόμενο και δεν το μετατρέπει σε πρίσμα, όπως ο χάρτης υποδεικνύει το δρόμο, δίχως να ταυτιστεί με το δρόμενο. Η ποντοπόρος ελπίδα μου αναζητάει καινούργιες συντεταγμένες. Η αλήθεια δεν κάνει τα γλυκά μάτια στον υποκειμενισμό μου. Η αριστοκρατική της καταγωγή χάνεται στα βάθη της ιστορίας. Η ιστορία είναι το κοινό μας σπίτι. Και αδυνατούμε να μετακομίσουμε. Συγκατοικούμε με το μακελάρι και με τον Άγιο. Συνοδοιπορούμε με το ζηλωτή και με τον Άρπαγα. Αν ο τροχός της ιστορίας κολλήσει τη λάσπη, κανείς δεν θα μείνει καθαρός. Η δημιουργία του κόσμου δεν έγινε για να στέλνουν SMS οι αργόσχολοι. Στον καμβά της ιστορίας ο άνθρωπος κεντάει τις ασχήμιες και τα παθήματά του. Ακόμα και μια παρουσία γυμνή από κατορθώματα θα σκεπάσει την ανέχειά της. Αν η ιστορία είναι να σεντώνει, προσέξτε καθώς το τεινάζετε. Κινδυνεύουν να χαθούν λεπτομέρειες της ύπαρξής μας. Του Αγίου Πνεύματος βοηθούντος, από το τελευταίο θρανείο ανεβαίνω στο έδρανο. Τρέμω, μήπως η αλήθεια μου διαψευστεί και το ψέμα μου κρατεωθεί. Η ελευθερία μου κοφτερό μαχαίρι δίπλα από την κούνια του βρέφους. Κάποτε καταβάλλονται τα αναδρομικά του μεγάλου φωτισμού. Η αλήθεια καταλύει το ναό και σε τρεις ημέρες τον οικοδομεί. Με φόβο Θεού μαθαίνω και με φόβο Θεού παραδίδω. Μπροστά μου εκτείνεται η αιωνιότητα και στα οπίσω. Μια ηλιαχτίδα αγγίζει το μέτωπο του μόνου μαθητή μου. Φώτισε Κύριε, το νου του Ανδρέα
και δώρησε του γαλήνη, ευλαβείς να υπάρξει στην καρδιά και στο πνεύμα πυκνός, η ψυχή του να αποθήσει του κόσμου την ανακαίνιση, με βλέμμα καθαρό και διαπεραστικό να την αποτυπώσει. Θαυμαστά, Κύριε, όπως ο συνοδόματός του Ρουμπλιόφ, με αγίους συνέφαγε και με αγγέλους, συνέπραξε να φωτιστεί ένας ακόμα Αντρέι, καθρέφτης που είδε ο άνθρωπος στο πρόσωπό του, νοσταλγία του παραδείσου που κυρίευσε τον εξόριστο, τον πιστό, Κύριε, και τον έμφοβο. Delivery. Είναι που πάει καρφωτός. Είναι που μπαίνει σφίνα. Που χώνεται επικίνδυνα σε φορτηγά ανάμεσα και σπαρκαρισμένα. Γερτός και πάντα ξέφρενος, με φρένα δίχως φρένα, σε δύο ρόδες μοναχά, με μια ζωή μονάχα. Καβάλα σε ένα χάρβαλο παλιό και πειραγμένο. Με καταχνιά και με βροχή, με γλίτσα και με κρύο. Κάποτε τα μεσάνυχτα κι άλλοτε πλιχαράξει. Με πράσινο, με κόκκινο, αντίκρυ από το πλοίο που παίρνει κάποια όμορφη στο πλάι κάποιου άλλου. Που δεν τον πρόσεξε ποτέ, μα μόνο τον κοιτούσε. Να κουβαλάει μια ζωή, με σάλτσες και πιπέρια, μια έγνοια σαν ζυμαρικό που παίρνει και φουσκώνει. Σε μια στροφή που ο θάνατος του πρόσφερε delivery, το τελευταίο γεύμα του. Ο θάνατος delivery, πάνω στην κρίζα σκόνη.